πέφτεις κάτω. Κοίταξε τι να κάνει και η στροφή, κοίταξε. Η στροφή μπροστά, τη μέσα δεξιά. Προσέρα, να τον είδες. Ο Γιάννης να βάλει μπροστά, ρε, γιατί... Η 14η ειδική διαδρομή η Μακρυράχη είναι η τελευταία που γίνεται με το φως της ημέρας. Μετά από εδώ ένας κύκλος 3 ειδικών διαδρομών κοντά στην Καλαμπάκα πριν την ολονύκτια ανασυγκρότηση. Η δυσκολότερη από όλες η Βαρδικούσα, στενός δρόμος με πολλές στροφές και μεγάλη ανοφέρεια, είναι αυτή που θα ταλαιπωρήσει περισσότερο από όλες τα ήδη εξαντλημένα πληρώματα. Ο Στρατισίνο συνεχίζει τον απροβλημάτιστο αγώνα του. Ο Αλ Χάζρι, έχοντας πρόβλημα με το αμπραγιάζ του, έχει χάσει πολύ.